Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Σήμερα θα ανοίξουμε τον Geek Fuel του Σεπτέμβρη. Μας ήρθε σχετικά ώρες και έχουμε μια μικρή απόσταση σε σχέση με το προηγούμενο που είδαμε. Γιατί το προηγούμενο είχε αργήσει και μου βάλανε και ένα έξτρα δωράκι, αυτό δεν άργησε. Να πούμε ότι αυτό είναι το αμερικάνικο συνδρομητικό κουτί, το οποίο βγαίνει ένα βασικά από τα πολλά αμερικάνικα συνδρομητικά κουτιά που έρχεται Ελλάδα, δόξα τω Θεώ. Να πούμε ότι βγαίνει στα 25 ευρώ, δεν έχει θέμα με τελωνία και τέτοια. Με 25 ευρώ έρχεται Ελλάδα κανονικά και δεν υπάρχει θέμα με τελωνία, διότι βλέπω εδώ μας γράφει η Sweden, μας έρχεται από τη Σουηδία, λογικά έχουν κάποιο warehouse εκεί ή κάτι τέτοιο. Φουντομίνα μας ήρθε σχετικά πιο μικρό, εντάξει το προηγούμενο μήνα ήταν το extra large κουτί τους. Ωραίο κουτάκι έχει απ' έξω. Τα περιεχόμενα του δεν με τρέλαναν την προηγούμενη φορά. Θα δούμε τώρα, ελπίζω τώρα να είναι καλύτερα. Εντάξει, γεμάτο φαίνεται, συμπαγές δεν πατιέται καθόλου, φαίνεται αρκετά γεμάτο. Θα δούμε. Είναι από τις τελευταίες συνδρομές που έκανα. Έχει πολύ ωραία κουτιά το κουτί του, έξω μου αρέσει πάρα πολύ, ναι, το δίνω. Ξεκινάμε με το περιοδικάκι. Εντάξει, έχουμε εδώ αρκετά ωραίο εξώφυλλο. Περιμένουμε κιόλα στο Blade Runner το καινούριο πώς και πώς. Θα το δούμε όμως μετά αυτό. Εντάξει, ξεκινάμε με ένα λούτρινο. Το οποίο λούτρινο, αυτό πρέπει να είναι από Super Mario και από τα καβούκια τέλος πάντων. Ωραίο λουτρινάκι. Άρχισε. Έχει και. Α, Super Soft. Αυτό είναι και αυτοκόλλητο. Έχει και αυτοκόλλητο από ό,τι βλέπω. Εντάξει. Πλάκα έχει σαν αντικείμενο, όχι κάτι ιδιαίτερο όμως. Αυτό το αντικείμενο μου άρεσε. Βασικά, ας δούμε την μπλούζα. Η μπλούζα είναι Batman. Εντάξει, επίκαιρη, μια και ήταν και το Batman Day. Λογικά εκεί τα παρέλαβαν τα κουτιά του πριν την Batman Day, ή κάπως έτσι. Ωραία, βλέπουμε έχει κάτι γράμματα περίεργα. Τέλος πάντων, θα δούμε. Έχει τον Batman και αυτή πρέπει να είναι license. Εντάξει, έχει και το Geek Fuel έχει αρκετά license. Δηλαδή έχει αγοράσει αρκετές άλλες. Ναι, μας βλέπουμε εδώ ότι γράφει Batman. Αλλά παίζει να είναι δικά του τα license να το φτιάχνουν αυτοί. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ, έχει και το σήμα του Batman και γράφει και τις άδειες και τα σχετικά. Αλλά δεν νομίζω να είναι από κάποια εταιρεία, πρέπει να είναι από τον Geek Fuel. Τις τάμπες τους δεν με εξετρέλαναν, δεν έχει και τις ιδιαίτερα καλύτερες τάμπες. Αλλά εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο ωραίο αντικείμενο που μου άρεσε. Εντάξει, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το αντικείμενο γιατί είναι σαν Lego. Όπως το λέει Cubros. Cubros λογικά. Α, Mega Construct. Από τη Mega Construct αυτό δεν το έχω δει. Δεν τα έχω δει γενικά αυτά τα αντικείμενα καθόλου. Δεν στην Ευρώπη. Τι είναι αυτά ακριβώς. Τα φτιάχνεις λογικά. Θυμίζει λίγο τα Lego Brickheads. Αυτό είναι γαμάτο γιατί είναι Alien. Τα Alien τα αγαπάω ιδιαίτερα. Έχει όλους αυτούς. Οπότε λογικά κάποιος μπορεί να έχει κάποιους από αυτούς. Έχουμε τη Ripley. Η οποία Ripley ήταν από εκείνη τη σκηνή στο Alien που μπαίνει στο exoskeleton το ρομπότ και κοπανάει την Alien Queen, τη βγάζει το διάστημα. Βλέπουμε τον άλλο τον τύπο από το Star Trek, τον Picard. Έχουμε τον Bender από το Futurama, τον Peter από το. Αυτός πρέπει να είναι από το Family Guy. Ναι, νομίζω αυτός είναι από το Family Guy. Και ο Red Ranger, ο κόκκινος Power Ranger. Αλλά εμείς είχαμε το Alien, εντάξει, γάματο. Αυτό θα το φτιάξουμε μαζί κάποια στιγμή. Αυτό εδώ το γάματο. Είναι μεγαλούτσικο. 166 κομμάτια μας λέει ότι έχει. Ωραία φαίνεται, αφού το φτιάξουμε μαζί με κι άλλα πολλά που θέλω να φτιάξουμε. Έχουμε παιχνιδάκι του Steam και από ό,τι κατάλαβα κάθε φορά έχουμε παιχνιδάκι του Steam, δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα. Αυτό μας γράφει και ότι έχει 20 δολάρια είναι η αξία του. Άχισε. Καλό φαίνεται, Warden. Μας λέει τράπινε συμφόρια. Παγιδεμένος σε ένα αρχαίο δάσος, ένας νεαρός πρίγκιπας ψάχνει για ένα χαμένο θεό και βρίσκει, έχει κάνει μια καλή φίλτερο σπάτων ένα πνεύμα από ένα νεαρό κορίτσι. Και γρήγορα θα βρούνε τα. Το γρήγορα οι μοίρες τους θα συνεθούν ή κάπως έτσι θα πορευτούν μαζί. Καλό φαίνεται αυτό, ίσως και να το δούμε κάποια στιγμή. Έχουμε. Α, τα Enamels βγάζει Epic Enamels, Enamels, πώς να τα πούμε αυτά. Αυτό βγήκε σε άλλη. Σε πιο καλή ακόμα συσκευασία. Από Cartoon μας λέει, Cartoon Edition είναι αυτό. Αυτές τις έκανα λίγο στο eBay. Μερικές έχουν αξία. Τις πουλάνε λίγο, κάποιοι τις ψάχνουν, τα συλλέγουν. Και έχει όλους αυτούς. Ναι, είναι από παλιά παιδικά. Βλέπουμε και από Powerpuff Girls και από Dexter. Εμείς έχουμε τον Johnny Robot. Mega Moji Geek Fuel. Έχει κάνει και τον Geek Fuel παιδικό, δεν νομίζω. Α, και Space Gizmo. Εντάξει, αυτούς εδώ μπορούσαμε να τύχουμε. Ο Space Gizmo ήταν ο πιο σπάνιος. Έχει μόνο 500 κομμάτια. Δεν πειράζει, εμείς είχαμε τον Johnny Robot. Εντάξει, όχι ιδιαίτερο αντικείμενο. Α, αυτά ήταν τα αντικείμενα του κουτιού. Εντάξει, μας έχει μέσα και ένα φυλάδιο τέλος πάντων με το τι αντικείμενα έχει. Βλέπουμε εδώ Batmanga. Batmanga. Α, το κάνανε έτσι Ιαπωνέζικο. Batmanga, ναι. Και τώρα τον κάνανε και σε στυλ manga. Εντάξει, γιατί όχι. Και πίσω τι μπορούσαμε να τύχουμε.
όλους αυτούς. Α, έχει πολλά. Αυτό το κούμπρος έχει πολλά πράγματα. Εδώ μας έχει το στρατιώτη του Χάλου. Κούμπρος. Ωραία, αυτό μου αρέσει. Μπορεί να τσιμπήσουμε κανένα τέτοιο ακόμα αν βρούμε κάτι. Masters of the Universe, βλέπω, έχουν βγάλει πολύ πράγμα. Hellboy από το Mega Bloks. Αυτό είναι της Mega Bloks. Εντάξει, ωραία. Αυτά τα αντικείμενα του κουτιού. Ακόμα ένα κουτί που δεν μου άρεσε δυστυχώς. Θα του δώσω ακόμα μια ευκαιρία. Λέει, να πάρω ακόμα ένα κουτί και αν δεν μου αρέσει και εκείνο, μετά θα το κόψουμε. Α, δούμε λίγο το περιοδικό του. Έχει και ωραία περιοδικά, μου ωραία εξώφυλλα. Έχει πιο περιοδικό στυλ, ας πούμε. Πιο ελστερό. Μας λέει τα contents. Ξεκινάει με τα περιεχόμενα. Λοιπόν, έχουμε sequel, level 4. Α, στο καινούργιο το Super Nintendo που βγαίνει, ξανακυκλοφοράει. Ωραία, αυτό έχει έρθει και Ελλάδα από ό,τι έχω δει και έχει ένα παιχνιδάκι μέσα το οποίο δεν ξανακυκλοφόρησε ποτέ. Never before released. Καλό φαίνεται αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε Blade Runner. Έχουμε αφιέρωμα στο Blade Runner και 16 του 17. Οπότε βγαίνει, τουλάχιστον στην Αμερική. Ωραία, μας έχει και το παλιό Blade Runner. Εντάξει. Ωραία, το Blade Runner είναι πολύ ωραίο. The King. Α, Stephen King. Αφιέρωμα στο Stephen King και γράφει εδώ κάποια βιβλία του και κάποιες ταινίες του. The Dark Tower βλέπουμε. Pennywise. Το Pennywise λογικά θα το δούμε το Σάββατο. Εντάξει. Το It. Ωραίο και αυτό. Έχει ενδιαφέροντα αρθράκια. Game Corner. Α, έχουμε Game Corner, μας λέει για διάφορα παιχνιδάκια. Marvel vs. Capcom Infinite. Infinite. Και αυτό είναι το παιχνίδι που έχει το Warden. Melody of the Underground. Καλό, φαίνεται ενδιαφέρον παιχνιδάκι. Θα δούμε αν κάτσω να ασχοληθώ λίγο με το Steam και το δούμε. Γιατί όχι. Συνεχίζουμε. Ο Ultimate Gift Guide. Έχει και πάντα Gift Guide προς το τέλος. Είναι ωραίο, αυτό είναι ενδιαφέρον αρκετά. Τώρα εδώ μας ξεκινάει με ένα τούμπανο τραπέζι που έχει το Millennium Falcon μέσα στους αστεροειδείς. Το οποίο 6.500 δολάρια. Τι λες τώρα. Μετά μας λέει κάποια δωράκια κάτω των 100 δολαρίων. Εντάξει, είναι δώρα για γκίκ αυτούς. Εντάξει, τα παπούτσια είναι με, έχουν το σήμα, το σήμα των επαναστατών. Destiny 2 Lightning Falls. Ωραία, ωραία, έχει πραγματάκια. Κάτω από 50 δολάρια αυτά. Α, εδώ βλέπουμε και μια φιγούρα, ωραίο. Έχει και το χέρι από το Terminator, εσύ, να κρατάει ένα ποτήρι. Πω πω, το χέρι από το Terminator. Τι λες τώρα που είχε βρει μέσα ο άλλος το χέρι εκεί στην εταιρεία, εκείνη την περίεργη. Γαμάτο. Operation, έχει το ένα επιτραπέζιο, αλλά έχει το Vault Boy. Ένα παλιό επιτραπέζιο, βέβαια, βγάζει λογικά πράγματα από μέσα χωρίς να κουμπίσεις, χτυπούσεις, μικρός γιατρός, πώς το λέγει εδώ. Δωράκια κάτω των 25 δολαρίων. Όχι, και εδώ έχουμε ωραία δωράκια, βλέπω. Και το άλλο τι είναι, Jurassic, ξανά είδα Jurassic Park. Α, όχι, μοιάζει με Jurassic. Α, είναι, όχι, βασικά Rick and Morty. Επιτραπέζιο Rick and Morty, το σήμα με φάνηκε λίγο. Anatomy Park. Το σήμα με έκανε λίγο γρήγορα σαν Jurassic Park. Ωραίο, έχει ωραία πραγματάκια. Top Hopper. Α, έχουμε αφιέρωμα εδώ στον Top Hopper 1943-2017. Θεός χωρέστον. Έχει. Α, αυτός είναι ο άντρας πίσω από το horror, από το horror film, τέλος πάντων, Texas Chainsaw Massacre, ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το πριόνι και το Poltergeist. Τα παλιά λογικά. Ωραία, εντάξει, αυτός τα έγραψε λογικά ή τα σκηνοθέτησε. Και εδώ έχουμε κάποιους Dick Fuel Unboxers. Αυτά σε αυτό το κουτάκι. Εντάξει, τώρα για 25 ευρώ. Αυτά εδώ τα έπαικε να μην βλέπω. Ορισμένοι τα αγοράζουν στο eBay και ορισμένοι τα πουλάνε και λίγο ακριβού τσικά, αλλά δεν είναι κάτι. Δηλαδή πάνω από 5 ευρώ δεν μπορείς να το βάλεις και 5, μη σου πω πάλι πολλά είναι. Αυτό εδώ είναι ένα απλοφύρο. Το περιοδικό, εντάξει, ωραίο περιοδικά και ενδιαφέρον, αλλά δεν νομίζω να το χρεώσουμε κάτι. Αυτό εδώ τώρα μας λέει ότι έχει 20 δολάρια αξία, οπότε αυτό κάτι κάνει. Αυτά εδώ τώρα τα οποία δεν τα ξέρω καθόλου. Εντάξει, τώρα τα Brickheads της Lego, ας πούμε, βγαίνουν κάπου στα 12 με 15 ευρώ το πολύ. Και αυτό περίπου και να βγει. Εντάξει, λίγο πιο μεγάλο, κάνα 15 μπορεί και να πήγαινε αυτό. Max όμως εκεί, max 15. Είναι ωραίο αντικείμενο της Mega Bloks. Δεν τα έχω δει καθόλου. Μπορεί να κάνουν και 10, μπορεί να είναι και πιο φθηνά, δεν τα έχω δει καθόλου. Αυτό το. Τέλος πάντων, το κέλυφος, αυτό το λούτρινο εδώ, super soft shell. Αυτό το λούτρινο μαζί με το vinyl sticker, πόσο να το βάζεις, ξέρω εγώ, 10 ευρώ και αυτό, 15 το πολύ. Εντάξει, licensed προϊόν φαίνεται ή όχι. Όχι, είναι licensed προϊόν λογικά. Κάνα 10-15 ευρώ το πολύ, δεν νομίζω παραπάνω. Και το γαμάτο μπλουζάκι, το μπλουζάκι ωραίο με τον Batman, απλά οι στάμπες του δεν με τρελαίνουν. Με το μπλουζάκι όμως μου άρεσε, και έχει εδώ έτσι και τα γράμματα Batmanga είναι αυτό. Γενικά και τα δύο μπλουζάκια ήταν ωραία σχεδιάκια. Αυτό κάνα 15 και μη σου πω πολλά λέω, δεν νομίζω παραπάνω γιατί και η στάμπα είναι λίγο ιδιαίτερη. Τσίμα τσίμα θα δούμε, δεν μου αρέσει γενικά το κουτί, από ό,τι κατάλαβα βάζει κάθε φορά παιχνίδι του Steam, το θεωρεί σαν αντικείμενο και αυτό. Το πιάνει σαν αντικείμενο. Δηλαδή, όταν αυτά τα δύο αντικείμενα τα οποία δεν μου αρέσουν να πιάνει σαν αντικείμενο και όλο το υπόλοιπο κουτί είναι αυτά. Θα δούμε, θα δούμε. Θα το αφήσω ακόμη μία φορά να μου έρθει και αν δεν, μετά θα κόψουμε τη συνδρομή. Αυτά, παιδάκια, εντάξει, δείτε το και εσείς. Γράψτε μου και εσείς κάτω τις απόψεις σας κάτω στα σχόλια. Εννοείται, με βοηθάνε και αυτά.
Αυτά, παιδάκια, να πω ότι το βίντεο το βλέπετε όσο εγώ λείπω αυτή τη βδομάδα. Λείπω, γι' αυτό δεν θα έχουμε ή δεν έχει live την Τετάρτη. Θα δω ανάλογα τώρα πότε θα ανέβει αυτό το βίντεο. Πάντως δεν θα έχουμε live και όλη τη βδομάδα θα λείπω μέχρι την επόμενη Κυριακή. Αν αργήσω να απαντήσω σε κάποιο σχόλιο και αυτά, μην παρεξηγήσετε, είναι διότι λείπω. Αυτά, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και geek βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop και ό,τι άλλο σχετίζεται γύρω από τα πολύ αγαπημένα μας Funko Pop, παιχνιδάκια θα παίξουμε, λογικά θα ξεκινήσουμε και θα τερματίσουμε μαζί το Shadow of War μόλις βγει και εκεί θα βγαίνουμε live gameplay, εννοείται. Και τα live της Τετάρτης, κάθε Τετάρτη μετά τις 11, εκτός από αυτή την Τετάρτη λόγω του ότι θα λείπω, και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.